Πιστεύω πως δεν υπάρχει άνθρωπος που έχει πάει στην Κρήτη και δεν δοκίμασε το χαρακτηριστικό μεζέ της Κρήτης. Χοχλιούς. Εγώ βέβαια για αυτός που τρελαίνομαι είναι η πουμποριστή, ένα τέλειο πιάτο. Ήξερα πως οι λεγόμενοι πουμποριστοί χοχλοί γίνονται στο τηγάνι με μπόλικο, παρθένο, ελαιόλαδο, ξύδι και δεντρολίβανο. Όνειρο κρητικό. Δεν ήξερα όμως πως υπάρχουν και στο εμπόριο και μάλιστα σε βάζο, έτοιμοι, χωρίς να χάσουν κάτι τη μυρωδιά τους και τη γεύση τους. Τους δοκίμασα και με το δικό μας εδώ βολιώτικο τσίπουρο σαν μεζέ. Τα παραπάνω λόγια είναι πολύ περιττά. Στο τηλέφωνο έχουμε τον κύριο υπέτειο αυτής της γαστρονομικής ζημιάς, τον κύριο Κιαγιά από το Ρέθυμνο της Κρήτης. Γεια σας κύριε Κιαγιά. Γεια σας κυρία Αιμονιώτη. Δόξα να έχει ο Θεός. Εκτρέφεται σαλιγκάρια και όπως τα λένε και οι Γάλλοι εσκαγκότ και χοχλιού στην Κρήτη, έτσι. Ναι. Δυστυχώς το όνομα χοχλιός είναι λίγο δύσκολο για να επικρατήσει στη διεθνή ορολογία. Αλλά είναι η χαρακτηριστική ονομασία, έτσι, η κριτική. Χοχλιούς λοιπόν. Ναι. Λοιπόν, γι' αυτό την επιλέξαμε και σαν όνομα της εταιρείας μας, Χοχλή Κρήτης. Χοχλή Κρήτης λοιπόν. Εκτρέφετε και κάνετε εσείς την τυποποίηση. Ναι. Η εκτροφή έχει ξεκινήσει ουσιαστικά εδώ και 8 χρόνια. Ναι. Οι πρώτες προσπάθειες. Ναι. Τα τελευταία 4 χρόνια είμαστε σε πουλ, θα έλεγα, παραγωγή. Ναι. Κατά κάποιο τρόπο θα μπορούσα να πω ότι είναι πλέον εδώ και 4-5 χρόνια επαγγελματική τελείωση η εκτροφή, που μας δίνει τη βεβαιότητα ότι θα παράξουμε τόσο, τότε και μπορούμε να κάνουμε ουσιαστικά τα χρονοδιαγράμματά μας. Μάλιστα. Πώς σκεφτήκατε να βάλετε σε ένα βάζο μια τόσο διάσημη κριτική συνταγή? Θα έλεγα χαριτολογώντας από τσατήλα. Από τσατήλα. Από τσατήλα. Δηλαδή. Ήτανε λίγο, αντιλήφθηκα από τα ταξίδια μου στο εξωτερικό, ναι, ότι παντού υπήρχε η διάσημη γαλλική συνταγή, η λεγόμενη εσκαργόντε μπουργκινιόν. Δηλαδή το κέλυφος με το σαλιγκάρι μέσα και σκορδοβούτυρο από πάνω σε κατεψυγμένη μορφή. Ακριβώς. Το αντίπαλο δέος, θα έλεγα, η δική μας συνταγή, η ελληνική, η κριτική, αλλά ελληνική στην ουσία, γιατί και τα εσκαργόντε μπουργκινιόν σαν συνταγή από τη Βουργουνδία ξεκινήσανε και τώρα θεωρείται ένα γαλλικό προϊόν. Ναι. Έτσι και η χοχλή μπουμπουριστή είναι το αντίπαλο δέος της γαλλικής συνταγής. Είναι γνωστή από τα εκατομμύρια των τουριστών που επισκέπτονται την Κρήτη και όχι μόνο. Αλλά παρόλα αυτά δεν υπήρχε πουθενά σε κανένα ράφι παγκοσμίως να διατίθεται. Μάλιστα. Κάπου λοιπόν από τσατήλα. Από τσατήλα λοιπόν έχουμε στη διάθεσή μας στα τελικατέσεν ενδεχομένως και σε κάποια άλλα σημεία πόλη, σε σούπερ μάρκετ. Πού διαθέτετε τα προϊόντα σας στη Θεσσαλία? Στην Ελλάδα μας έκανε την τιμή, μας κάνανε την τιμή τα σούπερ μάρκετ Μαρινόπουλος και μας βραβεύσαν στο Μέγαρο Μουσική σαν το καλύτερο καινούριο προϊόν της Κρήτης. Ναι. Είμαστε σε πολλά είμαστε δηλαδή στα σούπερ μάρκετ Μαρινόπουλος και σε πολλά τελικατέσεν καταστήματα. Στο Βόλο έχουμε ένα σημείο πώλησης από το ξεκίνημά μας της αγαπητής μου φίλης της Έλμας. Είμαστε αυτή τη στιγμή σε αρκετά σημεία σε όλη την Ελλάδα. Μάλιστα. Στο εξωτερικό τώρα είμαστε σε 12 κράτη. Σε 12 κράτη. Σε 12 κράτη. Προσπαθούμε να σπάσουμε κατ' ουσίαν τα τείχη που έχουν δημιουργηθεί από τη γαλλική αγορά. Και πολύ καλά κάνετε. Να σας στηρίξουμε όλοι γι' αυτό. Για πέστε μας τώρα, σε ποιες χώρες κάνετε εξαγωγή? Είμαστε στην Κύπρο, είμαστε στην Ιταλία, είμαστε στην Ελβετία, στην Αυστρία, στην Ολλανδία, στον Καναδά, στη Γαλλία εννοείται, Ελβετία, Βέλγιο, Αγγλία, Γερμανία, δεν ξέρω να ξεχνάω καμία. Μάλιστα. Δεν έχουμε πάρα πολλά σημεία πώλησης, ναι, αλλά όπως μου αρέσει να λέω, και η κάθε χώρα μία πρεσβεία έχει σε κάθε ξένο κράτος, οπότε για αρχή είναι, θα έλεγα, μια πολύ καλή
ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Σίγουρα. Πέστε μου, τους αρέσουν οι χοχλοί στους ξένους? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Αλλά ξέρετε, πιο πολύ έχω εντυπωσιαστεί από το πόσο αρέσουν τελικά σε όλους τους Έλληνες. Ναι, βέβαια, εντάξει. Δεν το περίμενα, γιατί ήταν στην αρχή, είχαμε όλη την εντύπωση, πιστεύω ότι την έχουμε αυτή, ότι μόνο στην Κρήτη τρώνε τα σαλιγκάρια. Όχι, βέβαια. Ξέρετε, πρόσφατα είχαμε μία συνέντευξη εδώ με ένα πολύ διάσημο, το γνωστό μας σεφ, το Γιάννη το Βαξεβάνη, και μας ανάφερε ότι η μεσογειακή κουζίνα... Εξαιρετικότατο, ναι. Μας ανάφερε ότι η μεσογειακή κουζίνα ξεκίνησε από την Κρητική και συνέχισε δηλαδή σε όλη την Ελλάδα και εν συνεχεία σε όλη τη Μεσόγειο. Από εκεί λοιπόν αγαπήθηκε και δεν θα το αμφισβητήσω αυτό, γιατί βλέπω ότι και τα προϊόντα στην Κρήτη είναι, ό,τι παράγεται φυσικά είναι εξαιρετικής ποιότητας. Και φυσικά υπάρχουν και γκουρμέ, καταπληκτικές γεύσεις που σε άλλα σημεία της Ελλάδος ενδεχομένως δεν υπάρχουν. Γι' αυτό και χαιρόμαστε πάρα πολύ με τα βαζάκια και τους χοχλιούς τους μπουμπουριστούς. Ξέρετε τι γίνεται, κυρία Ειρήνη? Ναι. Όπως λέω χαρακτηριστικά, μια ντομάτα να κόψει κανείς από την Κρήτη και να την προσφέρει σε κάποιον ξένο, για παράδειγμα, τουρίστα, από μόνη της η ντομάτα είναι τόσο γευστική που είναι υψηλή γαστρονομία για εκείνους. Ναι. Αυτό συμβαίνει με πάρα πολλά ελληνικά προϊόντα, όχι μόνο με τα κρητικά, με πάρα πολλά ελληνικά προϊόντα. Συμφωνώ. Τώρα ο κάθε τόπος έχει και θα έλεγα, ας πούμε, τα αγαπημένα του υλικά στην Ελλάδα, βάσει της ποιότητας που μπορεί να έχει δημιουργήσει λόγω, αν θέλετε, και των συνθηκών που επικρατούν στην κάθε περιοχή. Η κρητική διατροφή έγινε, θα έλεγα, διάσημη από μια μελέτη που είχε γίνει, τη μελέτη των 7 χωρών, όπου είχε βγει σαν αποτέλεσμα, μετά από δεκαετίες θα έλεγα, επεξεργασίας των αποτελεσμάτων της, ότι η μακροζωία των κρητικών τότε, γιατί τώρα τα πράγματα έχουν αλλάξει λίγο, καθώς έχουν αλλάξει και οι συνήθειές μας, ότι η μακροζωία και η καλή ποιότητα της ζωής, γιατί καλή διατροφή δεν σημαίνει μόνο ότι θα ζήσουμε πολλά χρόνια, αλλά θα ζήσουμε και με υγεία πολλά χρόνια. Φυσικά. Ποιότητα ζωής μετράει. Ήταν συμπέρασμα ότι ο τρόπος διατροφής των κρητικών ήταν αυτός που έφερε σαν αποτέλεσμα τη μακροζωία των κρητικών. Εμείς είμαστε μια εταιρεία που πατάμε πάνω σε αυτές τις αρχές, τις αρχές της κρητικής διατροφής, και δεν ξέρω αν έχετε ενημερωθεί, αλλά ακόμα και οι χοχλοί μπουμπουριστοί που έχουμε στο βαζάκι με ξύδι και δεντρολίβανο, έχουμε αποφύγει το τηγάνι. Δεν έχει χρησιμοποιηθεί τηγάνι. Δηλαδή έχουμε πετύχει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα που ίσως θα τολμούσα να πω και καλύτερο από την κλασική συνταγή χοχλή μπουμπουριστή, με τις αρχές όμως της κρητικής διατροφής. Ξέρετε, ο κρητικός δεν έτρωγε χοχλίους μπουμπουριστούς κάθε εβδομάδα. Έτρωγε 1 με 2 φορές το πολύ το χρόνο. Γιατί ήταν αντίθετο, αν θέλετε, με τον τρόπο διατροφής του. Ναι. Έτρωγε πάρα πολύ συχνά σαλιγκάρια, αλλά τα έκανε μαγειρευτά, τα έκανε με κολοκυθάκια, με διάφορους τρόπους, όχι όμως σαν μπουμπουριστούς. Όχι σαν μπουμπουριστούς. Εμείς λοιπόν βγάλαμε αυτή την αγαπητή συνταγή χωρίς να χρησιμοποιούμε τηγάνι, που είναι σαφώς πιο υγιεινή. Μάλιστα. Εκτός... Ξέρετε, οι χοχλοί μπουμπουριστοί μάλιστα έχουν ένα μυστικό. Για να γίνουν πολύ νόστιμοι, θέλουν πολύ δυνατή φωτιά. Θέλουν πολύ δυνατή φωτιά. Ουσιαστικά, ναι. Ενδεχομένως έτσι και να σοταριστούν καλύτερα. Εκτός από τους μπουμπουριστούς, τι άλλα προϊόντα έχουμε? Τι άλλους φτιάχνετε και χοχλούς με διαφορετικές γεύσεις, έτσι πάλι? Ναι. Τι άλλο έχουμε? Κοιτάξτε, όπως σας είπα, ξεκίνησα από τα τίλα. Ναι. Αυτό που κάναμε λοιπόν σαν δεύτερο κωδικό μας, ήταν η διάσημη γαλλική συνταγή. Πώς μπορούσαμε άλλωστε να θέλουμε να πούμε το σκόρδο και να μην είχαμε και την γαλλική σε εισαγωγικά συνταγή. Ναι. Ωστόσο πατήσαμε πάλι πάνω στις αρχές της κρητικής διατροφής και δεν χρησιμοποιήσαμε το βούτυρο που χρησιμοποιεί η γαλλική κουζίνα, αλλά το ελαιόλαδο, που αν θέλετε σαν συνταγή οφείλεται και για την
εντύπωση που έχει δημιουργηθεί σε πολλοί κόσμο ότι έχουν υψηλή χολυστερίνη. Οι χοχλοί δεν έχουν υψηλή χολυστερίνη. Αυτό που έχουν είναι την καλή χολυστερίνη. Οπότε κάποιος που έχει πρόβλημα χολυστερίνης, καλό είναι να τους καταναλώνει, λοιπόν. Δεν σας άκουσα, κύριε Ειρήνη. Οπότε κάποιος που έχει πρόβλημα χολυστερίνης, καλό είναι να τους καταναλώνει. Ναι. Αυτό που εμείς κάναμε ανάλυση σε δικό μας προϊόν και βρήκαμε το 85% των λιπαρών του, και μάλιστα στο σαλιγκάρι χωρίς το ελαιόλαδο, στο έτοιμο γεύμα δηλαδή, αλλά στεγνωμένο από το ελαιόλαδο, ότι το 85% των λιπαρών του σαλιγκαριού μας είναι λιπαρά, τα λεγόμενα καλά λιπαρά που δημιουργούν την καλή χολυστερίνη. Μάλιστα. Βέβαια σε ένα τέτοιο υλικό, αν βάλεις το βούτυρο από πάνω, προφανώς είναι σαν να καταργείς αυτή την πολύτιμη ιδιότητά του. Γι' αυτό το λόγο εμείς αντικαταστήσαμε το βούτυρο των γάλων με το ελαιόλαδο. Ακριβώς. Και είναι μια σαφώς πιο καθαρή γεύση από αυτή που εμπορεύονται οι γαλλικές βιομηχανίες στον κόσμο. Μάλιστα. Θερμιδικά όμως ξέρω επίσης ότι τα σαλιγκάρια είναι φτωχά. Αλλά έχουν και αρκετά άλλα ωφέλη. Θέλετε να μας πείτε κάτι και γι' αυτό? Ναι, τα λιπαρά τους είναι ούτως ή άλλως χαμηλά. Ναι. Και μάλιστα βέβαια είναι τα καλά λιπαρά, όπως σας είπα. Είναι πλούσια σε ω3. Έχουν πάρα πολλά ιχνοστοιχεία που δύσκολα τα βρίσκει κανείς σε τρόφιμα. Ναι. Όπως είναι για παράδειγμα το σελήνιο, το ασβέστιο. Φανταστείτε ότι μία από τις ιδιότητες τους είναι ότι είναι κατά της κατάθλιψης, κάτι ίσως που το χρειαζόμαστε στις μέρες μας με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω. Ναι, ψαχνόμαστε πάνω σε αυτό πλέον. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Φανταστείτε ότι μέχρι και προληπτικά κατά των αλλεργιών χρησιμοποιούνται. Τι μου λέτε? Ξέρω ότι έχω ακούσει μάλλον, θα το πω έτσι γιατί δεν είμαι απόλυτα όμως σίγουρη πάνω σε αυτό, ότι το σάλιο από το σαλιγκάρι χρησιμοποιείται επίσης και για φαρμακευτική χρήση. Ναι, είναι ένα πολύτιμο συστατικό. Ακριβώς. Έχει τόσο φυσικό κολαγόνο, περιέχει, όσο και έχει και αναπλαστικές ιδιότητες για το δέρμα. Ωστόσο δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να είναι φαγώσιμο. Ναι, όχι φυσικά. Γι' αυτό το λόγο κάνουμε και πολύ καλή επεξεργασία, δεν αφήνουμε το σάλιο μέσα στο σαλιγκάρι. Είναι ένας τομέας που θα μας απασχολήσει στο μέλλον, γιατί το έχουμε το σάλιο, μπορούμε να το πάρουμε από τα σαλιγκάρια μας, αλλά στην Ελλάδα δυστυχώς δεν μπορούμε να τρέχουμε. Δεν υπάρχει βοήθεια από επίσημο κράτος. Ναι. Και δυστυχώς δεν μπορούμε να πηγαίνουμε με πολύ γοργά βήματα σε καινούργιες δραστηριότητες. Βήμα-βήμα, σταθερά και ανηφορικά. Αυτό νομίζω είναι το πιο σημαντικό από όλα, κύριε Κέρια. Πέστε μου, έχουν συντηρητικά τα βαζάκια σας? Δεν έχουμε κανένα συντηρητικό, δεν χρησιμοποιούμε κανένα συντηρητικό, και όχι μόνο δεν χρησιμοποιούμε κανένα συντηρητικό, αλλά ούτε χημικό πρόσθετο. Ούτε χημικό πρόσθετο. Να σας πω για παράδειγμα... Από την κατσαρόλα στο βάζο, με λίγα λόγια. Δεν σας άκουσα? Από την κατσαρόλα στο βάζο, για παράδειγμα. Ναι, δεν χρησιμοποιούμε για παράδειγμα σκορδικό οξύ, κιτρικό οξύ. Ναι. Στίβουμε φρέσκα λεμόνια. Ναι. Πού είναι από τη φύση του. Και αντικαθιστούμε αυτά τα δύο πρόσθετα, χημικά πρόσθετα. Γιατί σαν φυσικός γνωρίζω, αν θέλετε, ότι πάντα υπάρχουν κατάλοιπα σε επεξεργασίες παραγωγής τέτοιων προσθέτων. Μάλιστα. Ημερομηνία λήξης πόσο μπορεί να είναι? Είναι 2 χρόνια. Είναι ανάλωση κατά προτίμηση πριν. Μάλιστα. Δηλαδή όχι ότι χαλάει μετά από 2 χρόνια, αλλά είναι καλό να έχει χρησιμοποιηθεί εντός 2 ετών, καθώς το ελαιόλαδο μετά τα 2 χρόνια αρχίζει να φθήρεται, ας πούμε. Ναι. Και φυσικά σκοπό είναι να αναφέρω ότι αν ανοίξουμε το βάζο θα πρέπει ή να το καταναλώσουμε ή να το έχουμε για κάποιες μέρες στο ψυγείο το πολύ και μετά να το καταναλώσουμε, έτσι. Ναι, στο ψυγείο δεν έχει πρόβλημα, αρκεί τα σαλιγκάρια να είναι μέσα στο ελαιόλαδο. Για να μπορούν να τη διατηρήσουμε 3 ημέρες, ναι. Ότι εντός 3 ημερών, αφού ανοιχτεί το βάζο και τοποθετηθεί στο ψυγείο, ότι πρέπει να χρησιμοποιηθεί. Θα ήθελα βέβαια να σας πω ότι γι' αυτό το λόγο έχουμε και μικρή συσκευασία. Ναι. Γιατί πολλοί κόσμος, όπως το είπατε και εσείς, είναι ένας ωραίος μεζές. Ακριβώς. Αλλά θα θέλαμε να δούμε
τα προϊόντα αυτά ουσιαστικά να εξελίξουν την ελληνική γαστρονομία πάνω στο σαλιγκάρι. Ο τρόπος τυποποίησης που έχουμε επιλέξει, το σαλιγκάρι δηλαδή μέσα στο ελαιόλαδο, έχει το εξής καταπληκτικό χαρακτηριστικό. Το ελαιόλαδο παίρνει άρωμα από το σαλιγκάρι. Ακριβώς. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, κανείς ακόμα και σαλιγκάρια να μην ρίξει ένα ριζότο για παράδειγμα, μόνο να ρίξει το ελαιόλαδο, αρωματίζει το σαλιγκάρι με το σαλιγκάρι, το ριζότο, το αρωματίζει με το σαλιγκάρι. Μάλιστα. Είναι, ξέρετε, ένα χαρακτηριστικό που κάτι που κάνει η κουζίνα, ας πούμε, κυρίως η διεθνής, με την τρούφα. Ναι. Πιστέψτε με, το άρωμα του κρητικού χοχλιού είναι εφάμιλο του αρώματος που δίνει η τρούφα. Μάλιστα. Σε μια μακαρονάδα, σε ένα ριζότο, σε φακές θα έχει κάνει ο κύριος Λαζάρου την τελευταία φορά, σε πολλά πράγματα. Μάλιστα. Να, και κάτι που δεν ξέραμε, να το μάθουμε λοιπόν, ότι και το σαλιγκάρι μπορεί να χρησιμοποιηθεί και με άλλους τρόπους, μάλλον το λάδι από το σαλιγκάρι. Πέστε μας, ποιοι είναι οι στόχοι σας για το μέλλον? Ναι, να τελειώσω λίγο με τις συνταγές. Ναι, συγγνώμη, με συγχωρείτε. Ο τρίτος μας κωδικός, που είναι με θυμάρι και λεμόνι, θέλαμε ουσιαστικά να τονίσουμε ότι εδώ είναι Ελλάδα. Δεν υπάρχουν, πιστεύω, πιο αγαπητά υλικά για την ελληνική κουζίνα από το θυμάρι και το λεμόνι. Ναι. Και το τέταρτο σκέτο, το σαλιγκάρι στο ελαιόλαδο, που μπορεί κανείς δηλαδή να δώσει τη γεύση που θέλει, που επιθυμεί, και όχι να πάρει κάτι έτοιμο από εμάς. Μάλιστα. Οι στόχοι μας είναι, από την αρχή όταν ξεκινήσαμε, πέραν του να είμαστε μια προφανώς κερδοφόρος εταιρεία, να αναπτυσσόμαστε κτλ. Πάντα εγώ προσωπικά έχω στο μυαλό μου ότι θέλω να δω το ελληνικό σαλιγκάρι στις διεθνείς κουζίνες, όχι μόνο σαν υλικό, αλλά και σαν ιδέα. Ότι είναι μια ιδέα ελληνική. Ότι το σαλιγκάρι στο ελαιόλαδο, για παράδειγμα, ξεκίνησε από την Ελλάδα. Ότι η κουζίνα που μπορεί να δημιουργηθεί και να έχει στα γενέτειρα την πατρίδα μας, η κουζίνα αυτή να τη δούμε κάποια στιγμή και σε διεθνείς κουζίνες. Με το χαρακτηριστικό ότι είναι ελληνικό πιάτο. Ναι. Για παράδειγμα, το ντραχανά, για παράδειγμα, ή το ξινόχοντρο, με τα σαλιγκάρια. Σαλάτες με σαλιγκάρια. Δίνει μεγάλη βοήθεια σε αυτό. Εγώ είπα στην αρχή ότι το δοκίμασα δηλαδή ένα βαζάκι και ήπια και λίγο τσιπουράκι. Ήταν καταπληκτικός μεζέ, σας πληροφορώ. Καταπληκτικός μεζέ. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Αλήθεια, ποιο δοκιμάσατε από τους κωδικούς μας? Φυσικά τους πουπουριστούς. Εγώ είμαι πιστή στη γεύση μου. Είμαι πιστή στη γεύση μου, κύριε Γιαγιά. Όχι ότι δεν θα δοκιμάσω εν συνέχεια και τους υπόλοιπους, εννοείται, τους υπόλοιπους κωδικούς εννοείται. Εγώ θα σας προτείνω να κάνετε μια οποιαδήποτε συνταγή και απλά να αδειάσετε, αφού βγάλετε από τη φωτιά, να αδειάσετε μέσα ένα βαζάκι που νομίζετε ότι θα τέριαζε. Είναι πολύ ωραίο το αποτέλεσμα. Μάλιστα. Γιατί όχι, να το δοκιμάσουμε και αυτό. Τώρα, μια τελευταία ερώτηση για να σας αποδεσμεύσω. Στις 28 με 31 Αυγούστου θα γίνει το Γεωργικό και Κτηνοτροφικό Φεστιβάλ Ελλάδας εδώ στη Νέα Αγχέλο Μαγνησίας. Θα σας καλέσουμε, θα μας κάνετε την τιμή να μας έρθετε, να σας γνωρίσουμε από κοντά, να δοκιμάσουμε τα προϊόντα σας και να μάθουμε περισσότερα για τους χοχλιούς της Κρήτης. Όχι απλά θα έρθουμε οπωσδήποτε, ο κόσμος να χαλάσει. Αλλά είναι και όχι από Τσαντίλα αυτή τη φορά. Όχι από Τσαντίλα. Είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για μένα να κάτσω και κάποιες μέρες με τον καλύτερο μου φίλο, τον Ηλία τον Παπα-Νικολάου. Βέβαια είναι από τη Λάρισα, γυναίκα ήταν από το Βόλο, οπότε δεν θα υπάρχει τσακωμός. Προφανώς μας ακούνε, ναι. Θα ήταν μεγάλη μου χαρά να έρθω και για τους δύο αυτούς λόγους. Θα χαρούμε λοιπόν να σας δούμε από κοντά, να γευτούμε τα νέα σας προϊόντα, να τα δούμε και σε γενικές γραμμές. Εγώ θα χαρώ πάρα πολύ να σας τα γνωρίσω και να έχω την ευκαιρία να σας, την ευκαιρία, ας πούμε, να δείτε και λίγο, να τα χρησιμοποιήσουμε στην κουζίνα σας. Ακριβώς. Έτσι κι αλλιώς θα υπάρχουν και κάποιοι μάγειρες από ό,τι γνωρίζω εκεί,
στο φεστιβάλ, που θα μαγειρέψουν κάποιες συνταγές, κάποια πιάτα με καθαρά ελληνικά προϊόντα, αυτά τα ελληνικά προϊόντα που είναι τόσο πλούσια και εύγευστα και πανέμορφα και πρώτης πάντα ποιότητας. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Κιαγιά. Θα μιλήσουμε και πάλι, θα είμαστε σε επικοινωνία και θα σας δούμε και από κοντά τότε. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ και εγώ πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά. Και με ανυπομονησία περιμένω να έρθω τον Αύγουστο. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ και πολλούς χαιρετισμούς στην Κρήτη και στο Ρεθυμνάκι μας εκεί πέρα που μας ακούει. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας.